Ιδιωτική του Μανολόπουλου. Ο σκηνοθέτης μας και το επιτελείο του μας σέρβιραν έτσι ένα θαυμάσιο ποτπούρι από τα highlights. Ωραία πάσα για τον Τζαλμπούρι που καρφώνει. 6 μέρες την εβδομάδα, πόσο είναι, 30 ώρες, έτσι. Ναι, ναι. Και με το πριν και το μετά. Δεν Την είναι τόσο προσήλωση, τη πολύ ωραία. σοβαρότητα. Τρομερό. Το alley-oop από τον Νούγκιτς για τον Τζαλμπούρι. Πολύ καλή τεχνική κατάρτιση για το ύψος του, για την ηλικία του, δηλαδή δεν έχει δείχνει να φοβάται ότι να... Με Χατζή, με την Κούτη, με Μπουρούση. Παπα-Νικολάου. Εδώ κλέβει ο Τζαλμπούρης, ήταν ο Χόλτερ επίσης, ο Μπέτσο Κικίλιας. Το κάρπομα από τον Τζαλμπούρη. 38-22. Εδώ, γιατί έχει κάνει με προπονητή τον Άρη Νικογιάννη. Εδώ ωραία. Έστησαν το τριεπίδες Ζάκ. Και αποστάσεις και πνεύμα. Αριτόπουλος να συμπαίξει του Μανούλη, του Ζήστου, του Ταπούτου, του Κουρού, του Καϊμακόγλου σε εκείνη την τρομερή ομάδα του 2002 που πήρα πίσω μετάλλιο στο Βίνιο Σκάρπομα. 81-62, ακόμα 100 μέτρα για τον Καρουσουκίτης. Γράφω τις τελευταίες ανάδοσεις ο επίλογος του Μαρ. Τζαλμπούρης που είναι μεγάλος πρωταγωνιστής και σήμερα. Τριών πόντων, εύστοχο. Λύστηκε ο Ντίξον. Βρήκε στήριγμα στο Χαριτόπουλο. Ο Τζαλμπούρης θα δοκιμάσει από το ύψος των ελευθέρων βολών. Ο Μιλόσεβιτς και πάλι θα επιτεθεί από το low post. Μοιράζει την μπάλα ο Τζαλμπούρης. Τζαλμπούρης άφησε τον Νούκιτς. Μπάλα πάει στον Μιλόσεβιτς, αυτός με τον Ιφόρα. Ξανά! Όχι, θα τα πεις. Την αλλαγή έχει μείνει πάνω του ο Τζόνσον. Τζαλμπούρης για 3, τάχει. Ο οποίος έχει ενέργεια, έχει σκορ, είναι πολύ σημαντικό εργαλείο στα χέρια κάθε προπονητή. Αυτός είναι σημαντικό. Ακόμη 2,5 λεπτά. Ωραία πάσα Τζαλμπούρης μέχρι το lay-up τώρα. Στο πρώτο σημείο του αγώνα, όχι τσέχει. Τον Μαγκράφ, πολύ καλή πάσα. Κάθε δευτερόλεπτο περνάει, είναι και ένα όφελος. Τζαλμπούρης κι άλλο. 2-2. Ο Σκυλίας κάψε για τον Λαριτζάκη. Τζαλμπούρης. Χαμηλό post. Τζαλμπούρης με το ένα χέρι, με ταμπλό παρακαλώ. Ο Βίλιαμς, στο 3 πόντων. Τζαλμπούρης έρχεται. Τώρα νομίζω ότι είναι ανοιχτό το μικρόφωνο. Θέλω να πω ότι ίσως να μην υπάρχουν και προπονητές οι οποίοι να εκμεταλλευτούν τους Τζόνσον ή τους λιγότερο Τζόνσον. Καλός ο Τέρκ, καλός στο να δημιουργεί για τον εαυτό του καταστάσεις. Σκουλίδα σταυρωτή, κίνηση 180 μοιρών, η μπάλα στο Τζαλμπούρη και ο Σκάπιντσεφ με 2-15 δεν μπορούσε αυτή την μπάλα στο καλάθι. Τζαλμπούρης για 3 είπαμε. Έχει το σούτ του Τζαλμπούρης και τότε απευθεία ένα καταπληκτικό καλάθι στο τελικό. Τζαλμπούρης θα κάνει το δεύτερο τρίποντο. Το κάνει.
απόπειρα. Γύρισε την μπάλα στον Έλληνα. Εξαιρετική πάσα του. 16 πόντους και μείωσε στο καλάθι στους 2. 51-53. Λαρετζάκης στην προσποίηση. Πρώτη ήταν της μεσοβδόμαδα από την Πεσίκτας. Σε εμάς το οποίο δέχτηκε 88 πόντους. Η χαλάρωση, αυτό που είπαμε και στα αποδυτήρια. Χάσαμε το τρίτο δεκάλεπτο. Προσπάθησε να απαντήσει ο Μούρα, αλλά δεν τα κατάφερε. Ο Τσαλμπούρης καθάρισε το rebound. Με 5 δευτερόλεπτα τόσα ρέκει. Μετά από τρίπλα και πάνω στην άμυνα του Λαρετζάκη. Ο Τσαλμπούρης μάζεψε το rebound, άφησε γρήγορα. Έχει μια άμυνα να βγάλει διάρκεια 6 δευτερολέπτων. Εκεί όμως έφτασαν χαμηλά οι παίκτες. Στο ρυθμό της και να σκοράρει περισσότερο. Λοιπόν, η περίοδος ξεκίνησε. Λίπερ. Προσπάθεια για 3. Ένα σουτ με κρεμαστό. Το σκορ, η ΑΕΚ επαναλαμβάνω με 12 στα 26 τρίποντα, τη στιγμή που η Παρτίζαν έχει μόνο 6 στα 15, έχοντας εκδηλώσει υπερδιπλάσιες προσπάθειες του Χάτσερ. Ο Βελίτσκοβ για 3. Ταμπλό. Στο 3 πόντων από τον Χάτσερ. Τελευταίο δεκάλεπτο και πλέον 1 στα 5 με ένα σκορ απίστευτο, σχεδόν 2-3 για αυτό το δεκάλεπτο, επιμέρους σκορ και περισσότερα. Με τους πρώτους πόντους του Τσαλμπούρη που ευστοχήσε σου 3 πόντων, συνδεώθηκε και με τεχνική ποινή. Ήταν σημαντική η βοήθεια που έδωσε ο Λεμού στο διάστημα της παρουσίας του. Εδώ μια τάπα. Αλλά αυτό είναι φυσιολογικό και λογικό. Ο Βεργίνης έχει το Ντίξον ξανά, ταΐζουν το ψηλό. Η ΑΕΚ προσπάθησε να κάνει αυτά τα deflections. Πεταλωτής, η τάμα του Καλπούρη που είναι ο πρωταγωνιστής εδώ.
Μιχαήλ. Χαμηλά. Με τίποτα του Τζαλμπούρη. Τζαλμπούρη που τον βοήθησε τέτοιο. Μαζί με ωραία πάσα χαμηλά, αλλά Έστοχος και στις δύο Τζαλμπούρη. Είναι πολύ σημαντικό πλέον να τα αντιμετωπίζουμε και εμείς όντως αυτά τα παιδιά σαν Έτοιμους παίκτες. Τσαλμπούρης μάλιστα ευστόχησε και στην πρώτη βολή, έκανε το σκορ 22-17. Ευστόχησε και στη δεύτερη, αυτή είναι η